Τα οστά ξεπετιούνται από οπές στο έδαφος, εκεί όπου το ίζημα ξεχωρίζει από ό,τι ήταν κάποτε ζωντανό και κινούμενο, αναμνήσεις από εκατοντάδες χρόνους πίσω. Να ήταν άραγε πολεμιστές που πέθαναν εν ώρα καθήκοντος ή χωρικοί απλοί που χάθηκαν από αρρώστια ή πλημμύρα ή από κάποια άλλη πανολεθρία. Κόκκι θρηματισμένου οστού κυλούν συνακμάζουσα χλόι όπως φυσά ο δροσερός άνεμος κι οι μέρμηγκες προβάλλουν από τις τρύπες τους, κοκκινοποί και πεινασμένοι, να διεκδικήσουν μερίδιο από τον πανάρχιο μεζέ. Έτσι θα βρει και τα δικά μου κόκαλα κάποιος άλλος αναζητητής, κάποτε, και ελπίζω να μείνουν κόκαλα για να βρει. Δεν γνωρίζω αν υπάρχει κι άλλη πύλη στο δρόμο μου ή σε παράκαμψη αυτού, κι είναι μάλλον δύσκολο να υπάρχει. Μόλις η αποστολή μου τελειώσει, ο θάνατος είναι μονόδρομος. Η λύτρωση που λαχταρώ εδώ και τόσους αιώνες. Θεοί, δώστε η μοίρα μου να μην αλλάξει. Όταν ανοίγω τα μάτια, ο ήλιος υψώνεται ίσα με 9 βιλμεριανά πηγάδια επάνω και λάμπει πιο δυνατά από κάθε άλλη φορά. Το ξέρω αυτό γιατί στην άκρη του γκρεμού όπου στέκομαι, ο θόλος των δέντρων σπάει σε κάποια σημεία και φαίνεται ο ουρανός. Είναι ακόμα γαλάζιος και καθαρός όπως τη μέρα που έφτασα σε αυτόν τον κόσμο. Τέτοια είναι η γαλήνη που απλώνεται κάτω από τη θολωτή σκεπή των φυλλωμάτων, που ακόμα και ο φλίσβος που χαϊδεύει τις φιλοσιές αρνείται να σφυρίξει από τις γρίλες τους. Τα ξερά φύλλα πέφτουν φιδογυρίζοντας τη γη, χωρίς να αφήσουν ήχο. Από την άκρη του γκρεμού βλέπω μια χλωερή κοιλάδα, με δέντρα που πυργώνονται στα παθή ουράνια, οι ρίζες τους σφιχταγκαλιασμένες με τα πελώρια οστά πλασμάτων αρχαίγωνων και μοναχικών, που έχουν εκλείψει ένας Θεός ξέρει μόνο εδώ και πόσες δεκαετίες. Ή όχι. Η ησυχία ολογυρά μου, σε ακτίνα πολλών μέτρων από το σημείο που πατούν τα πόδια μου, μοιάζει τουλάχιστον ανησυχητική όσες στιγμές κυλάνε, υπερκόσμια, σαν να σταμάτησαν τα αρπακτικά να καραδοκούν στους ίσιους, έτοιμα να κατασπαράξουν ό,τι κινείται, αν φέρει κόκκινο αίμα στις φλέβες του. «Ο Θεός μου με θέλει ελεύθερο», λένε οι γραφές. Τι να το κάνω όμως, από τη στιγμή που το ελεύθερος είναι συνώνυμο το απροστάτευτος. Ω ναι, θα αισθανόμουν απίστευτα μόνος αν δεν υπήρχε ο δράκος. Βάδιζα κατά μήκος ενός τοπιού δειλιακού, κατάφυτο από πανύψηλες ακακίες που σκεπάζουν με το χνούδι τους τα κουφάρια διάφορων όντων, διατηρώντας τα αναλύωτα από το πέρασμα του καιρού. Όταν τον είδα για πρώτη φορά, έκανα πανωτές βουτιές πάνω από το θολό των δέντρων, ανοίγοντας στενές οπές στη φυλλώδη σκεπή τους, που έκλειναν ξανά με το σποραδικό φύσιμα του ανέμου. Τα λέπια του γυάλιζαν, ασημένια και κιανά σαν δροσοσταλίδες που δεν τις τάραξε ακόμη ο άνεμος. Και ακόμη κι αν μας χώριζε απόσταση μεγάλη, μπορούσα να δω καθαρά πως δεν ήταν σάπιος. Όχι, έμοιαζε πλάσμα ακέραιο και υγιές, που δεν θα καταδεχόταν να τραφεί με τα όρθια πτώματα που λιμένονται τούτο τον κόσμο. Και φαινόταν μεγάλος, μεγαλύτερος από όλα τα χορτοφάγα που έχουν τη σάρκα τους καθαρή από οποιαδήποτε μόλυνση. Συνέχισε να διαπερνά με αξιοζήλευτη σβελτάδα το μετέχμιο του ουρανού και της γης, ψάχνοντας ένας Θεός ξέρει για τι είδους λία, ή απλώς χορεύοντας με τις κορφές στο θεόρα των δέντρων. Όποια διάσταση κι αν τον ξέρασε σε αυτήν εδώ, θυμάμαι πως σκέφτηκα με δέος. Σύντομα θα τον διαδεχτεί πίσω στον κόσμο του, εφόσον αυτός εδώ δεν μπορεί να το συντηρήσει. Μα έκανα λάθος. Ο δράκος βρίσκεται ακόμα εδώ, αν και έχουν περάσει μήνες από την εμφάνισή του, που επετεύχθη μέσω αστραπών και βροντών στο στερέωμα του σαφούς ορίζοντα, και όταν τον πρωταντίκρισα, από πολύ μακριά, έμοιαζε μόνο με κινούμενη λάμψη που προσπαθούσε να αποφασίσει αν θα γινόταν πλάσμα με σάρκα και οστά ή απλώς θα επιβίωνε ως θεωρία. Ίσως η πύλη που τον ξέβρασε εδώ να βρίσκεται κάπου στον ουρανό, πάνω από τη σκεπή των δέντρων, πάνω από το άγραφο όριο που διαχωρίζει τη σκέψη από τα όνειρά μου.
Το να κοιμάμαι σε ένα μέρος τόσο υγρό και παγωμένο δεν είναι και ό,τι καλύτερο για τα κόκαλά μου. Πόσο μάλλον όταν αναγκάζομαι να το μοιραστώ με τους πιο επιδέξιους τυβορύχους αυτής της περιοχής. Έχω τοποθετήσει τους αναμένους πυρσούς πολύ κοντά μου στην είσοδο του κύλου αναχώματος όπου διάλεξα να καταλύσω, ανάμεσα στον εαυτό μου και τα χανές λιμέρι τους. Τα βαριά, δερμάτινα ρούχα μου, ίσα που με προφυλάσσουν από το κρύο της νύχτας, και η φωτιά των πυρσών δεν αρκεί για να με ζεστάνει, όσο ζυμά μου κι αν βρίσκονται. Με προστατεύουν όμως από τη θέα της όψης τους. Φρικτά πλάσματα είναι αλήθεια, με κεφαλές που βρωμούν από τη συψεμία και δόντια που μπορούν να αποκόψουν το πόδι ενός στιβαρού άντρα από τη ρίζα του με μια απλή δαγκονιά. Όταν η μέρα ξημερώσει με το καλό, θα διασχίσω όσο πιο γρήγορα μπορώ το διακλαδωτό ρουμάνι που επικοινωνεί με τα λαγούμια τους. Οι τυφλοπόντικες δεν κινούνται στο φως της μέρας, γεγονός που σκοπεύω να εκμεταλλευτώ στο έπακρο, αν θέλω να φτάσω ζωντανό στον προορισμό μου. Τα μάτια μου ανοίγουν κάθε που τους ακούω να γρούζουν, άγρια και επιτακτικά. Θεοί, έχω τόσο μεγάλη ανάγκη από λίγο ύπνο. Το φως των πυρσών αρχίζει να εξασθενεί. Πάνω στη βιάση μου να προλάβω τη νύχτα δεν τους έφτασα αρκετά ανθεκτικούς. Αράκι που βλέπω την υπνοτιστική ως οδυσσίωνη λάμψη 3 ρουμπινένιων ματιών στο σκοτάδι, καθώς τα πλάσματα προσπαθούν να σφρανθούν τη ζωντανή σάρκα που προστατεύει ο αιώνιος και αδιάλακτος εχθρός τους, η φωτιά. Μία στις τόσες συλλακτίζουν υπόκοφα, σαν νεογέννητα λαγωνικά που τα ξέκοψαν από τη μάνα. Τα άχαρα πόδια τους ξύνουν το χώμα με αδημονία και προσμονή. Μα η φωτιά δεν είναι το μοναδικό πράγμα που φοβούνται. Κάτι μεγάλο σέρνεται πίσω μου, στους κορμούς των δέντρων, και η άβρα του τους φοβίζει αρκετά για να τους κρατά μακριά μου. Φροντίζω να μένω με τη ράχη μου κολλημένη στο ανάχωμα που με κρύβει από το οπτικό του πεδίο. Αρκεί που μυρίζει την άβρα μου. Όταν οι πυρσοί σβήσουν, δεν θα υπάρχει τίποτα για να αναζωπυρώσω τη φωτιά πέρα από τα ρούχα μου. Ήθε το πλάσμα αυτό να φοβάται το φως της μέρας. Το πρώτο φως της αυγής με βρίσκει δίχως το πέτσινο πανοφόρι μου, τις περικνημίδες και τη γούνινη καλύπτρα για το κεφάλι, πράγματα που θα δυσκολευτώ να ανακτήσω, χρησιμοποιώντας απομεινάρια νεκρών πλασμάτων, και αποκλείεται να προφτάσω να ανακατασκευάσω μέχρι τον ερχομό της νύχτας. Σε αντιστάθμισμα της κακής μου τύχης όμως, είμαι ακόμα ζωντανός, και το σακίδιο που βαραίνει τους ώμους μου, γεμάτο. Οι τυφλοπόντικες είχαν αρκετά αποθέματα που δεν πρόφτασαν να κρύψουν στα λαγούμια τους, όπως ρίζες, καρπούς, μύκητες και οστά μεγάλων χορτοφάγων, γεμάτα με θρεπτικό μεδούλι, το οποίο θα καταναλώσω ομό για να μην προσελκύσω άλλους θηρευτές ώσπου να δύσει ο ήλιος. Ελάχιστη υγρή πίσα, μία αγκάλη σταθερά κλαριά και μικρότερα προσανάματα θα αποδεικνύονταν πολύτιμη βοηθή για την επιβίωσή μου τώρα, και ξέρω ακριβώς που θα τα βρω όλα αυτά. Ο πύργος βρίσκεται λιγότερο από 1 ντουζίνα μέρες μακριά μου και η κραυγή που έφτασε μόλις στα αυτιά μου δεν αφήνει περιθώρια για αμφιβολίες. Κουετσαλκουάτλους. Έπρεπε να το φανταστώ πως θα έχτιζαν τις φωλιές τους κάπου κοντά. Οι πτέρυγες τους 2 σπήρες από κυρτά οστά, με νύχια σαν γιγαντιά δρεπάνια στις άκρες, που δεν τους αφήνουν να αγγίξουν τα ύψη. Μπορούν όμως να αναρριχηθούν με ταχύτητα ασύγκριτη στους γκρεμούς και τα βράχια, και αν μαζευτούν αρκετοί από δάφτους, ίσως και να μπορούν να αναμετρηθούν ακόμα και με ένα δράκο. Μάλλον θα χρειαστεί να σκάψω 1 τρύπα στο έδαφος, σκέφτομαι επιθεωρώντας το άγωνο τοπίο που με περιβάλλει. Εδώ τα δέντρα έχουν καεί από φωτιά που μοιάζει να ξέσπασε πρόσφατα, και η γη ξερνάει ακόμα μαύρες αναθυμιάσεις, ενώ κομμάτια ενός συννεφιασμένου ουρανού ξεμυτίζουν από το χαλαρωμένο κλειό των καπνισμένων φύλων. Θα έχω αποφασίσει σε λιγότερες των 7 στροφές του ήλιου, όταν θα έχω χορτάσει την πείνα μου και θα είμαι σε θέση να συνεχίσω. Τα καρβουνιασμένα απομεινάρια των δέντρων συθλίβονται κάτω από τα πέλματά μου, και ένας αέρας ψυχρός όσο ποτέ άλλοτε ανακουφίζει με την παρουσία του την καμένη χλωρίδα. Δύσκολα θα ζυγώσει θηρευτής εδώ, λογίζομαι θωρώντας τα πανθρακωμένα οστά των πλασμάτων που βρήκαν τραγικό τέλος σε αυτό το μέρος. Δεν υπάρχει τίποτα να τριγύσουν, και η μυρωδιά της πυρπολιμένης γης
Είναι αποθαρρυντικός παράγοντας για κάθε αρπακτικό. Ο φόβος πως μια καινούργια φωτιά μπορεί να ξεσπάσει. Έχω μόλις διανύσει τα μισά της πυρπολιμένης έκτασης. Γύρω μου δεν υπάρχει τίποτα πέρα από απανθρακωμένα πτώματα και κορμί δέντρων. Όταν βλέπω τον πρώτο καρνόταυρο. Ω ναι, είναι μακράν ο ασχημότερος από όσους έχω συναντήσει. Μεγάλος και πλαδαρός, με κέρατα που έχουν ήδη στριφογυρίσει τόσο, ώστε να μπήγονται στις άδειες κόχες των ματιών του. Το σαγόνι του, σε αντίθεση με εκείνο του τυραννόσαυρου, ακόμα στη θέση του. Στέκει ακούνητος, γύρω στα 30 μέτρα δεξιά μου, ανάμεσα σε 2 καψαλισμένους κορμούς. Τα εντός θεία του κρέμονται από το πλάι του ανοιχτού θώρακά του και, αντιθέτως με τον τυραννόσαυρο, δεν μοιάζει ήρεμος και χορτάτος. Ξάφνου νιώθω πολύ ευάλωτος και τρωτός. Το καμένο τοπίο γύρω μου πολύ γυμνό για να με καλύψει. Το παραγεμισμένο μου σακίδιο βαραίνει τους ώμους μου και ενώ η ζωή μου συνυφαίνεται με το περιεχόμενό του, ξαφνικά επιθυμώ απεγνωσμένα να το πετάξω. Και αυτό ακριβώς κάνω, τη στιγμή που ακούω καμένα κλαδιά να σπάνε πίσω μου και γυρίζω για να δω όχι έναν, αλλά 3 ακόμα καρνόταυρους να έρχονται τρέχοντας προς το μέρος μου. Ολοφάνερα ενθουσιασμένοι που η καλωστημένη ενέδρα τους αποδίδει καρπούς. Αρχίζω να τρέχω, αδειάζοντας επιμελώς τη διαδρομή μου μακριά από το θάνατο ότι με επιβραδύνει, γνωρίζοντας ξαφνικά με ακρίβεια πόση απόσταση με χωρίζει από την άκρη μιας απότομης κατηφοριάς, όπου χλωρά δέντρα αρχίζουν να φύονται, καλύπτοντας το κενό που άφησαν οι απανθρακωμένοι συγγενείς τους. Μα ο καρνόταυρος που βρίσκεται στα δεξιά μου αρχίζει να τρέχει τώρα κι αυτός, με τα μικροσκοπικά μπροστινά άκρα του να τεινάζονται σαν κακοήθιο γκίδια και λουρίδες πυγμένου σιέλου να ξεχύνονται από τα σαγόνια του. Αυξάνω ταχύτητα, γνωρίζοντας ότι αυτό πολύ λίγο θα με βοηθήσει. Αν ένας υγιής και αρτιμελής άνδρας αυξήσει ταχύτητα, αλλάζοντας διαρκώς πορεία στη διαδρομή, ενώ τον σημαδεύει δόρυ, υπάρχουν πιθανότητες να ξεφύγει το μοιραίο χτύπημα. Ένας χολός, στραβοχημένος αρσενικός σαν και του λόγου μου, διοκόμενος από πεινασμένα θεριά που είναι αυθεντίως να ελίσσονται και νεφαρπάζουν, μάλλον δεν έχει πιθανότητα καμία. Οι σφυριχτές ανάσες τους φτάνουν στα αυτιά μου από τα σαπισμένα πλεμόνια τους, ενώ η άκρη του γκρεμού βρίσκεται λιγότερα από 25 μέτρα μακριά. Ο αριστερός οφθαλμός του ενός τους κρέμεται από την κόχη του σε κρεατώδεις ίνες, προσκρούοντας με σιχαμερό ήχο στο δεξί ρουθούνι του καθώς τρέχει. «Μη κοιτάς πίσω, κοίτα ψηλά». Το ασθενές φως του ήλιου λάμπει ανάμεσα από τις αραιωμένες φιλοσιές, όπως τότε, στην πατρίδα. Και μαζί με αυτό, τα λέπια της μακρόστενης κοιλιάς του δράκου. Εμφανίζεται από πάνω μου εντελώς απροειδοποίητα, λες και κρυβόταν κάτω από το θόλο των δέντρων από το περασμένο βράδυ και περίμενε να εμφανιστεί αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Ωστόσο ο στόχος του δεν φαίνεται να είμαι εγώ, οι ιδιόκτες μου, όχι. Το θεόρατο κτήνος πετάξιστά πάνω από τα κεφάλια όλων μας, με τα γιγάντια φτερά του φυτρωμένα στα σημεία που θα έπρεπε να φύονται τα μπροστινά πόδια του, να θροίζουν σαν κοντινές ρήψεις ακοντίων, ενώ μας προσπερνά με ταχύτητα αστραπής και κατευθύνεται προς τον γκρεμό μπροστά μας, όπου αρχίζει να χάνει εκούσια ύψος. Υπάρχει κάποια άλλη ονομασία για τα πλάσματα σαν κι αυτό, που τα φτερά τους αντικαθιστούν τα μπροστινά τους άκρα. Wyverns τα λένε θαρώ, όπως διάβασα κάποτε σε κάποια βιβλία, η ιστορία τους τόσο παλιά, ίσως όσο και αυτή των δράκων. Μια μικρή ομάδα από κουετσαλκουάτλους ετοιμάζεται να κινηθεί προς το μέρος του υπτάμενου κτήνους, από τα βράχια ενός ψηλού γκρεμού που οδηγεί σε ένα άλλο επίπεδο της ανομοιόμορφης γης που απλώνεται ολόγυρά μας. Φαίνονται να το μετανιώνουν αμέσως, σαν υπολογίζουν το μέγεθος και την ισχύ του επικείμενου αντιπάλου, που σε αντίθεση με αυτούς μπορεί να πετάξει. Οι νεκροζώντανοι πτερόσαυροι δεν είναι οι μόνοι που φοβούνται όμως. Περισσότερο νιώθω παρά βλέπω τους διώκτες μου να ελαττώνουν ταχύτητα, σαστισμένοι στη θέα του πελώριου πλάσματος. Άραγε ο δράκος να πληγώθηκε από κάποια ανώτερη δύναμη, την ύπαρξη της οποίας αγνοώ ακόμη,
ή απλώς εντόπισε κάτι που τον ενδιαφέρει άμεσα στο βάθος αυτού του γκρεμού και αποφάσισε να προσεγγίσει την πηγή του ενδιαφέροντός του την τελευταία στιγμή. Δεν θα καθίσω να το σκεφτώ περισσότερο. Ο τύπος είναι ό,τι μεγαλύτερο κυκλοφορεί τριγύρω και το να βρίσκομαι κοντά του μου εξασφαλίζει μια πιθανή, έστω και προσωρινή διαφυγή από μικρότερους θηρευτές. Αρκεί να καταφέρω να τον πλησιάσω αρκετά, μα να μην τον αφήσω να αντιληφθεί την παρουσία μου. Κάθε σκέψη μου παίρνει τέλος όταν το μαλό έδαφος τελειώνει και φτάνω ακριβώς στην άκρη του γκρεμού. Αυτό που φαινόταν σαν συμπαγές έδαφος από μακριά θρηματίζεται απρόσμενα γοργά κάτω από την αστάθεια των ποδιών μου και βρίσκομαι στον αέρα με την ανάσα κομμένη, οδεύοντας ταχύτατα προς την πιο ανισόπεδη και κακοτράχαλη κατηφοριά που έχω αντικρίσει. Το μαρτύριο δεν κρατά πολύ. Συντομότερα από όσο ελπίζω, προσκρούω σε γούβα με κατηφορική κλίση. Εξφενδονίζομαι στον αέρα και προσγειώνομαι με τον αυχένα στη βριώδη επιφάνεια ενός θεόρατου πεύκου. Θεή, αυτό πόνεσε. Σκέφτομαι καθώς το τοπίο γύρω μου εκρήγνεται σαν χώρες περίδα άστρων και κάθε τι που γνωρίζω πάβει να υφίσταται. Κάτω από το μεσημεριάτικο ήλιο, το φως του εκτυφλωτικό καθώς μεσουρανεί πάνω από την εγκυμονούσα γη των προγόνων μου, η αμά και εγώ δρέπουμε τους καρπούς που οι ίδιοι σπήραμε στις αρχές των πρώτων βροχών του χρόνου. Ο ήλιος καίει τις γυμνές μας πλάτες, ποτάμια υδρότα μου σκεύουν τα λιγοστά ρούχα μας, αλλά είμαστε ευτυχισμένοι, πραγματικά, αληθινά, ατόφια ευτυχισμένοι, όπως οι ψυχές των Αχμέ, των πνευμάτων που κατοικούν στους ουρανούς και αλωνίζουν τις ρούγες και τις ανθόσπαρτες ατραπούς του παραδείσου. Είμαι το μοναδικό τέκνο που φιλοξένησα τα σπλάχνα της αμά μου. Μετά που εμένα έμεινε στέρφα, τα στήθη της άδεια από το γάλα που θα αρκούσε να θρέψει πολλούς γιους και κόρες. Ο απά με μίσησε με μίσος θανατερό γι' αυτό, για την ελαττωματική γέννησή μου, και μίσησε και εκείνην. Μία μέρα έφυγε και δεν τον ανταμώσαμε ξανά από τότε. Μα εκείνη με αγαπά με όλη της την ψυχή και το αίμα. Και αφού εκείνη με αγαπά, πρέπει κι εγώ να μάθω να αγαπώ. Πρέπει. Ο ήλιος, πόσο γλυκά καίει το δέρμα μου. Η ζέστη, το φως. Σκαρδαμίσωνο χελικά, με βλέφαρα ζεστά όχι από το φως του ήλιου, αλλά μιας ταιριεμένης φωτιάς. Μιας φωτιάς που ζεσταίνει το πρόσωπό μου σαν αυγουστιάτικος ήλιος, αψηφώντας το ανάλγητο σκότος μιας άναστρης νυχτιάς. Ένας άντρας, γυμνός από τη μέση και πάνω, κάθεται στα γόνατα μπροστά στη φωτιά. Το χλωμό δέρμα του καλυμμένο σποραδικά με στίγματα που μοιάζουν με ηριδίζοντα λέπια. Η υπόλευκη κόμη του, φίνα και σιλπνή σε ένα ακριβό ύφασμα, κυλά ελεύθερη ανάμεσα σε μυτερές ομοπλάτες. «Ξέρω ότι μπορείς να μιλήσεις, αδερφέ μου», μου λέει νιώθοντας το βλέμμα μου πάνω του. Αμέσως μετά σηκώνεται για να με αντικρίσει. Είναι ψηλός, ψηλότερος από το ψηλότερο αρσενικό των βορειότερων φυλών του κόσμου από τον οποίο έρχομαι. Οι μύες που διατρέχουν το λιγνό σώμα του σαν να τους κάλυσε το πιο επιδέξιο καλέμι. Το πρόσωπό του όμως, το πρόσωπό του, σε συνδυασμό με την υπόλοιπη όψη του, κάνει τα αγάλματα πολλών θεών να χριούν εμπρός του. «Ξέρω ότι μπορείς να μιλήσεις», συνεχίζει. «Μα άλλο τόσο ξέρω ότι δεν θα το κάνεις, γιατί έχεις δώσει υποσχέσεις στο σκοτάδι που κανείς δεν άκουσε και κατάρα φρικτή και αδιάσπαστη βαραίνει τους χρόνους που σηκώνουν οι πλάτες σου». Με πλησιάζει και, καθώς απομακρύνεται από τη φωτιά, τα μεγάλα ολόγκριζα μάτια του, μάτια με κόρες σχιστές σαν των ερπετών, γίνονται μαύρα σαν οψιδιανοί καθρέφτες, όπως των γάτων που τους πετούν ένα κουβάρι μαλλί. Χαμογελά και τα δόντια του είναι άσπρα και μυτερά και τόσα πολλά που τον κάνουν να μοιάζει με τα πανφάγα θεριά των βάλτων της χώρας μου. «Όχι, εσύ δεν είσαι Αχμέ. Κανένα πνεύμα των ουρανών δεν παντρεύει τον κίνδυνο με την ομορφιά με τέτοιο τρόπο. Άρα είμαι ακόμα ζωντανός». Κατά πώς δείχνουν τα πράγματα, έχεις μία όχι και τόσο ελαφρά σκολίωση,
προσθέτει με ύφος πιτσιρικά που παριστάνει τον ειδήμονα. Γι' αυτό το πόδι σου είναι σε αυτή την κατάσταση. Για δες εδώ. Τέλος πάντων, θα δω αν μπορώ να φτιάξω κανέναν άρθικα. Φυτρώνουν κάτι γερές σημείδες εδώ γύρω. Συνεχίζει να φλιαρεί για ένα σωρό πράγματα, άσχετα και σχετικά με την κατάστασή μου, κάνοντας μία μικρή παύση στο ενδιάμεσο για να μου προσφέρει μία μερίδα ρούχων που δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με τα δικά μου φθαρμένα, μπαλωμένα και εξασμένα νεύρα πτωμάτων παρτάλια. Για το κρύο της νύχτας, όπως τονίζει χειρονομώντας ευγενικά. Τα ρούχα που μου έδωσε έχουν υφανσιλία και στυλπνή, σαν το παράξενο κατοφόρι που τον τίνει. Μοιάζουν φτιαγμένα από δέρματα ζώων που δεν υπάρχουν στον κόσμο αυτό, ούτε σε κάποιον από όσους επισκέφτηκα ως τώρα. Πάντα κουβαλάω ρούχα μαζί μου, για την περίπτωση που χρειαστεί να αλλάξω απότομα καλή ώρα. Ξέρεις, οι άνθρωποι φαίνεται πως φρικάρουν όταν άλλοι άνθρωποι εμφανίζονται μπροστά τους τελείως γυμνοί. Μα πού είναι οι τρόποι μου? Μου προσφέρει ευγενικά ένα καψαλισμένο σουβλί που τράβηξε από τη φωτιά, με μερικά τροκτικά που δεν έχω ξαναδεί να χνίζουν επάνω του. Τα θανάτωσα όσο ταχύτερα και ανώδυνα μπορούσα. Ξέρεις, συχαίνομαι να σκοτώνω μικρά και ανυπεράσπιστα πλάσματα, μα φαίνεσαι να πεινάς, οπότε... Μην ανησυχείς για μένα. Συνήθως τρέφομαι με τέτοιες ποσότητες που έπειτα αντέχω να μείνω νηστικός για ολόκληρους μήνες. Τώρα που το σκέφτομαι, δεν έχω ξαναδεί κάποιον με τη δική σου κατάσταση να τρέχει τόσο γρήγορα. Και πίστεψέ με, αυτό δεν το λέω για να σε προσβάλλω. Κάθε άλλο. Αυτοί οι τυπάδες με τα κέρατα στη μουτσούνα είναι πραγματικά γρήγοροι. Να, ορίστε και τα πράγματά σου. Υψώνω το χέρι για να δώσω ένα τέλος στη φλιαρία του. Είμαι ήδη αρκετά μπερδεμένος και αυτό φαίνεται στο πρόσωπό μου, φαντάζομαι. Αυτή η απώλεια καλών τρόπων από μέρους μου, απολογείται τείνοντας ένα μακρύ, νευρώδες χέρι προς το μέρος μου. Είμαι ο Ακβέ, αδερφέ μου, συστήνεται. Το όνομά του ταξιδεύει ως τα αυτιά μου, στα στροβιλιζόμενο φύλλο μια φθινοπορεινή νύχτα. Στην κοινή διάλεκτο σημαίνει γιος του ανέμου. Στην κοινή διάλεκτο του δικού μου κόσμου. Είμαι ένας ρέμνιν του αέρα, αν προτιμάς. Συνεχίζει ακάθετος ο Ακβέ, που αναμφισβήτητα δεν διαβάζει το σάστισμα στο πρόσωπό μου. Ρέμνιν, ο λαός που ονειρεύεται. Η κοινή ονομασία που οι φυλές μας έδιναν στους δράκους. Δεν έχω ανταμώσει ξανά άλλους δράκους στις διαστάσεις που έχω επισκεφτεί και οπωσδήποτε σε αυτή από την οποία προέρχομαι έχουν εκλείψει διαπαντός. Ένα βεβαιασμένο χαμόγελο είναι όλη και όλη η απάντηση που λαμβάνει από μένα, προτού η ζάλη με νικήσει και γύρω πίσω εξουθενωμένος. Μου ανταποδίδει την αυρότητα, σφαλίζοντας το ένα γκρίζο του μάτι πίσω από ηριδίζουσες βλεφαρίδες. Μείνε ήσυχος, αδερφέ. Μπορείς να μου γράψεις το δικό σου όνομα στην άμμο, αν το θέλεις. Σήμερα ο Ακβέ πραγματοποίησε την υπόσχεσή του και τοποθέτησε νάρθηκε στο σώμα μου, από λεπτές αλλά ανθεκτικές ανίδες που ο ίδιος απέσπασε από τους πιο εύκαμπτους και γερούς κορμούς σημείδων. Οι νάρθηκες είναι σχεδόν αόρατοι κάτω από τα καινούρια, πανάλαφρα ενδύματα που μου χάρισε. Το είδημα που μου άφησε η χθεσινή πρόσκουρηση στον κορμό του δέντρου έχει αρχίσει να υποχωρεί, αν και ζαλίζομαι ακόμα. Επίσης είχα το προνόμιο να φάω ψημένο κρέας μετά από αρκετό καιρό. Και το κυριότερο, φαίνεται πως απέκτησα έναν καινούριο φίλο. Τον μοναδικό φίλο που έχω σε αυτή την ουτοπική διάσταση. Έναν πολύ ισχυρό φίλο, μα την αλήθεια. Τον παρατηρώ καθώς ψαρεύει χωμένος μέχρι τη μέση στα θολά, παγωμένα νερά μιας λίμνης που δεν γνώριζα καν πως υπήρχε τόσο κοντά μας. Στο φως της μέρας ο δέρμα του φαίνεται αφύσικα χλωμό. Τα λέπια που το διατρέχουν λαμπυρίζουν σαραγισμένα διαμάντια. Έχει εκείνη την ομορφιά η όψη του που δεν προορίζεται για το γύρας και τη φθορά, μα δεν το ζηλεύω. Η υπερβολική ομορφιά προκαλεί την οργή των θεών, μου είπε κάποτε η Αμά, και την πίστεψα. Και οτιδήποτε προκαλεί την οργή των θεών έχει άδοξο τέλος. Ελπίζω τα λεγόμενά της να μην βγουν αληθινά.
Η έκταση στην οποία έχουμε καταλύσει μοιάζει ασφαλής εκ πρώτης όψεως και οι θηρευτές φαίνονται να αποφεύγουν τον Ακβέ με κάθε κόστος, ακόμη και με την ανθρώπινη μορφή του. Δεν μπορείς ποτέ να είσαι απολύτως σίγουρος, ωστόσο. Υπάρχουν πάντα οι αόρατοι εχθροί, εκείνοι που μένουν κρυμμένοι στη φλόγα, τον άνεμο, τα τρεχούμενα νερά της πηγής, μέσα στην ίδια σου την ψυχή αν δεν προσέξεις. Σαν πέσει η νύχτα, ανάβουμε φωτιές στην όχθη της λίμνης και, μέσα σε λίγες ώρες, το νερό θερμαίνεται αρκετά για να μπορώ να λουστώ σε αυτό. Ένας ολόγυμνος, σακάτης άνθρωπος, έχει την τάση να κεντρίζει το ενδιαφέρον των περισσότερων θηρευτών, είτε αυτοί ανήκουν στο είδος των ορατών, είτε στο άλλο είδος. Καθώς παίρνω το μπάνιο μου, τα μάτια του Ακβέ, δύο αικίνητες φλόγες τη νύχτα, πετούν από το ένα σημείο στο άλλο από την πρόχειρη κρυψώνα που διάλεξε, ψάχνοντας για το παραμικρό ίχνος του εχθρού. Ενός εχθρού που δεν λέει να εμφανιστεί μέχρι το ξημέρωμα, που μαζεύουμε επιτέλους τα υπάρχοντά μας και ετοιμαζόμαστε να συνεχίσουμε τον δρόμο μας. Μπορώ να πω πως υπήρχαν πόρτες στον κόσμο από τον οποίο προέρχεται. Χρειάστηκε να κρυφτεί και να κατασκοπεύσει. Δεν έχει επαναπαυτήσει να περαντοσύνει των εθέρων. Έχω μόλις εφοδιάσει τη φωτιά με άλλο ένα ξερό κούτσουρο, όταν κάνει την εμφάνισή του ο πρώτος άντρας. Αγριοπός και λιγδιασμένος, ντυμένος με βρωμισμένες προβιές, στολισμένες με τα σάπια πομινάρια των προκατόχων τους, στα ισχνά αλλά νευρώδη χέρια του ένα σκουριασμένο πρωινό άστρο. Οι υπόλοιποι που δεν αργούν να φανούν από τις φιλοσιές των θάμνων δεν διαθέτουν τόσο πολύ τελείο οπλισμό. Έτσι υποθέτω πως αυτός είναι ο αρχηγός τους. Τα όπλα των υπολείπων ανδρών είναι κυρίως κάφκαλα τεράστιων χελωνών και κόκαλα νεκροζώντανων όντων που φαίνονται έτοιμα να διαλυθούν με την πρώτη κρούση. Είναι το τρίτο βράδυ που περνά από τότε που γνώρισα τον Ακβέ και ακόμη δεν έχω συνηθίσει την παρουσία ενός έλογου όντως δίπλα μου. Έτσι, οι αισθήσεις μου βρίσκονται σε πλήρη σύγχυση, καθώς αυτή τη στιγμή αντικρίζω όχι έναν, αλλά 7 ανθρώπους, αξίριστους και βρωμερούς ως εκεί που δεν πάει, αλλά ολότελα απτούς. Μη λογέσαι να κάνεις καμία βιαστική κίνηση σαν κάτι, με προειδοποιεί τραχιά αυτός που φαίνεται να είναι ο αρχηγός της ομάδας, μιλώντας σε μία από τις κοινές διαλέκτους πολύ κοντινών κόσμων. Πριν αποσώσει τα λεγόμενά του, τα όπλα όλων προτάσσονται ταυτόχρονα και η μυρωδιά των κορμιών τους μεταφέρεται προς το μέρος μου από μία δυνατή άβρα. Ανυπόφορα τοξική, ακόμη και συγκρινόμενη με τη σύψη στην οποία έχουν προσαρμοστεί τα ρουθούνια μου εδώ και μήνες. Ο ένας από αυτούς παραπέει, πιο αδύνατος και σκευρωμένος από τους υπολείπους συντρόφους του. Το κοκαλιάρικο χέρι του λυγίζει από το βάρος του όπλου που βαστά. Γι' αυτό οι υπόλοιποι τον κρύβουν όσο μπορούν καλύτερα με τα κορμιά τους. Δεν κάνω την παραμικρή κίνηση για να αμυνθώ. Η σκέψη μου πετά στον Ακβέ, που μπήκε νωρίτερα στο δάσος για να βρει και άλλα ξερά ξύλα για τη φωτιά και δεν έχει επιστρέψει ακόμη. Φαίνεται πως το βλέμμα μου προδίδει το σκεπτικό μου, γιατί ένα χερέκακο χαμόγελο σχηματίζεται στα σκασμένα χείλη του αρχηγού των ληστών. «Πού είναι το αγγελούδι ο φίλος σου?» λέει σέρνοντας μια τραχιά, γεμάτη άφθες γλώσσα κατά μήκος του πληγιασμένου του στόματος. «Ελπίζω μόνο να μην έπεσε σε καμιά τρύπα, γιατί θα χρειαστούμε τη συντροφιά του». Άσχημα, πονηρά χάχανα συνοδεύουν την πρότασή του από τη μεριά των συντρόφων του. Τη στιγμή ακριβώς που ακούγεται πίσω μου η φωνή του Ακβέ, σιγανή, όπως δεν έχει την τάση να είναι, και λίγο αλλοιωμένη, σαν να υποφέρει από κάποιο κρύωμα. Πολύ φοβάμαι πως δεν θα φανώ καθόλου ευχάριστη συντροφιά, φίλοι μου. Κυρίως γιατί εσείς έχετε το προνόμιο να φοράτε τα ωραία ρούχα σας, ενώ εγώ είμαι τελείως γυμνός. Τα γεμάτα πληγές χείλη μου σκάνε ένα συνήθιστα πλατή χαμόγελο για την αφεντιά μου. Φυσικά και είναι γυμνός. Και δεν χρειάζεται καν να γυρίσω για να το εξακριβώσω. Το βλέπω στα πρόσωπα των λεχρητών που ξαφνικά παγώνουν, στα άσχημα στόματα που χάσκουν στα σκισμές φόβητρων, στα ψιριασμένα κεφάλια που γέρνουν πίσω ταυτόχρονα και στα βλέμματα που υψώνονται ψηλά, πολύ ψηλά, τρομαγμένα όσο κανενός ανθρώπινου πλάσματος.
Μία ισχυρότατη ρηπή παγωμένου ανέμου περνά ξιστά από το ακίνητο σώμα μου και κατευθύνεται σαν δεκάδες ρήψεις ακοντίων προς το μέρος των σταθισμένων αντρών, σαρώνοντάς τους σαν να μην είναι τίποτα περισσότερο από ξερά φύλλα στη μέση ανεβοστρόβιλου. Στιγμές αργότερα παρακολουθώ τις ασυνήθιστα ευθυτενείς ράχες τους καθώς απομακρύνονται τρέχοντας, ουρλιάζοντας και έχοντας πετάξει τα περισσότερα όπλα τους. Ο Ακβέ με πλησιάζει και στέκεται δίπλα μου, σοβαρός και κατηφής όπως δεν τον έχω ξαναδεί ως τώρα. Παρατηρούμε μαζί τα καχεκτικά, ψωραλέα, στεγνά από την πείνα σαρκία των ληστών, ώσπου χάνονται ένα προς ένα από το οπτικό μας πεδίο. Προς ένας Θεός ξέρει ποια μοίρα. Ξαφνικά νιώθω ένα δυνατό σφίξιμο στα σωθικά. Ένα συναίσθημα με το οποίο έχω αναμετρηθεί πολλές φορές τα τελευταία χρόνια. Αυτή τη φορά πολύ επίμονο για να το αγνοήσω ή να το αντισταθώ. «Δεν αξίζουν τη στύψη σου», δηλώνει ξερά ο δράκος, λες και διαβάζει τη σκέψη μου πριν καν σχηματιστεί στο ασυνείδητό μου. Παρακολουθώ αυτούς τους ανθρώπους εδώ και αρκετούς μήνες. Φέρονται φιλικά σε όποιον παρεία συναντούν στο διάβα τους. Τον βαπτίζουν μέλος της συντροφιάς τους ακόμα. Πάντα λίγο προτού η κόψη του μαχαιριού φιλήσει την τραχεία του και τον κρεμάσουν ανάποδα, σαν σφαχτό, για να τραφούν από εκείνον. Θα κάνουν το ίδιο, ξανά και ξανά, μέχρι το τέλος της μίζερης ύπαρξής τους. Το σφίξιμο στην κοιλιά μου γίνεται εντονότερο. Τον παρατηρώ με την άκρη του ματιού μου. Για πρώτη φορά μου φαίνεται τόσο σκεφτικός. Οι κόρες των ματιών του ένα με τις ήριδες, καθώς η φωτιά χαϊδεύει την όψη του από κάτω προς τα πάνω. Η ομορφιά του προκαλεί την οργή των θεών, όπως και η δική της. Μα δεν την εκδικήθηκαν οι θεοί γι' αυτό. «Γιατί δεν μου είπες ότι υπάρχουν κι άλλοι άνθρωποι τριγύρω?» Γράφω στο χώμα την ερώτηση που απευθύνω στον Ακβέ με ένα λεπτό κλαδί. Ακουμπά κατάχα με ένα ζευγάρι αγριοκούνελα που μάλλον ξέθαψε από κανένα θέατο γιατάκι ενώ κοιμόμουν και ετοιμάζει τη φωτιά για το ψήσιμο. Το χαμόγελο που μου απευθύνει είναι γεμάτο αθωότητα και δόντια. «Νόμιζα πως θα είχε συναντήσει τουλάχιστον έναν από αυτούς», μου απαντά με απλότητα. «Εγώ έτυχε να συναντήσω περισσότερους γιατί κινούμαι γρήγορα και ψηλά». Κόβω ένα μεγάλο κομμάτι από τη μισοψημένη πάπια που έπιασα νωρίτερα και ξαναπιάνω το κλαδί. «Από πού έρχεσαι εν τέλει?» Παίρνει από το σακίδιό μου μία άγρια ρέβα, την οποία λέθη εν ρηπή οφθαλμού με τα υπερβολικά πολλά, υπερβολικά σουβλερά δόντια του. «Νόμιζα πως σου είπα», απαντά καταπίνοντας το φυτικό πολτό. «Έρχομαι από το μέλλον. Δεν οδηγούν όλες οι φασματικές πύλες στο παρόν. Κάποιες επικοινωνούν άμεσα με το μέλλον, πολύ λιγότερες με το παρελθόν. Παίρνω το χρόνο μου για να επεξεργαστώ την πληροφορία. Ύστερα σχηματίζω γρήγορα την επόμενη ερώτηση στον οπό χώμα. Είπες πως έχεις 2 αδέρφια, στον κόσμο από τον οποίο έρχεσαι. Ποια είναι τα ονόματά τους?» Καθώς ανοίγει το στόμα του για να απαντήσει, φαντάζομαι 2 πανίσχυρους αδερφούς. Οι αδερφές, με ονόματα αρχαία και ζωντανά σαν το λάξευμα του νερού πάνω στο βράχο ή το ταχύτατο πέρασμα της φωτιάς μέσα από τα ξερά χωράφια ή την βαριά πνοή του ανεμοστρόβιλου που σαρώνει τις πλήθυνες καμινάδες στο χαμόσπιτον της πατρίδας. Ετοιμάζεται να απαντήσει τη στιγμή που ένα δίποδο θεριό πετάγεται από το κοντινότερο σίδεντρο και γραπώνει το ένα του χέρι από το βραχίωνα στα δυσλειτουργικά του σαγόνια, συνθλίβοντας το οστό και κομματιάζοντας σάρκα και τένοντες. Παραλίγο να ουρλιάξω από τρόμο. Αλήθεια. Αλλά άγνωστο το πώς, καταφέρνω να συγκρατηθώ την τελευταία στιγμή. Σαν μέσα σε κακό όνειρο, βλέπω τον Ακβέ να χτυπιέται και να αγκομαχά, με τα σχεδόν αγγελικά χαρακτηριστικά του να συσπώνται από βαθιά οδύνη καθώς αλλάζει, μεγαλώνει και θωρακίζεται. Τραχιά λέπια και μεμβρανώδη φτερά αγκαλιάζουν το προολίγο ανθρωπόμορφο κορμί του. Το πλάσμα δεν παρατά ούτε στιγμή το φτερό του δράκου. Ακόμη και όταν τα πόδια του ξεκολλούν από το έδαφος και κρέμεται από αυτό μόνο με τα αιχμηρά του σαγόνια.
Μοιάζει πολύ με καφετιά άρκτο του δάσους, μόνο που το πρόσωπο πάνω από τα στραβά δόντια είναι ανθρώπινο και τα άκρα επίσης, κάτω από τους αγκώνες και τις αρθρώσεις των γονάτων. Ο Ακβέ προσπαθεί να απομακρύνει το φρενιασμένο πλάσμα, δείχνοντας ότι δεν επιθυμεί να το βλάψει, αλλά εις μάτιν. Πηχτοί αφροί λεκιάζουν το στόμα του πλάσματος, σημάδι πως η λύσα έχει προχωρήσει πέρα από κάθε ελπίδα για ίαση. Από τα άδεια μάτια του στάζει σκούρο αίμα. Ο δράκος βάζει τέλος στο μαρτύριό του με ένα τίναγμα του τεράστιου φτερού του και ακούω το κρανίο του κτήνους να συνθλίβεται στις πέτρες. Τα μυαλά του εξφενδονίζονται όσες αυτοσχέδιες πιατέλες με το βραδινό μας. Καθόμαστε και το κοιτάζουμε για πολλή ώρα, αφού το τελευταίο σπασμός έχει ταράξει την νεκρική του ακαμψία. Μπορώ να πω ότι είμαστε και οι δυο σαστισμένοι, έντρομοι και λυπημένοι ως τα μύχια της ύπαρξής μας, και δεν ξέρω γιατί. Όχι. Αυτός ο κόσμος δεν είναι σωστός, από πολλές απόψεις. Αλλά και πάλι, και ποιος άλλος κόσμος είναι? Το πλάσμα ανοιγοκλίνει νοχελικά τα τεράστια σαγόνια του, από την όχθη του έλους όπου αράζει φαρδί πλατή το κοντοπόδαρο σώμα του, χωνεύοντας το τελευταίο του γεύμα. Καθώς προσπερνάμε το λιμέρι του, πάντα κρατώντας απόσταση ασφαλείας, προσπαθώ να μην εστιάσω στα υπολείμματα που σαπίζουν σφινωμένα στα όμοια με σουβλιά δόντια του. Δεν θυμάμαι την κοινή ονομασία ενός τέτοιου κτήνους. Νομίζω πως λέγεται δεινοσούκους, αν η μνήμη μου δεν με απατά. Υπάρχουν διάφοροι εκπρόσωποι αυτού του ξεχασμένου είδους ή άλλων παρόμοιων πλασμάτων, με μήκος ανώτερο των 20 μέτρων, πόδια κοντά και μειώδη και κοιλιές που σέρνονται ανοίγοντας αυλάκια στο έδαφος, κεφάλια μακρόστενα και κονικά, μικρά κυτρινοπά μάτια και σουβλερά δόντια, εμποτισμένα με τις τοξίνες των ψοφημιών με τα οποία θρέφονται. Συρίζει απειλητικά προς το μέρος μας, παρότι μας χωρίζουν από αυτό αρκετά μέτρα. Και ο Ακβέ του ανταποδίδει την απειλή, συρίζοντας δυνατότερα και αγριότερα. Η σκηνή θα μπορούσε να χαρακτηριστεί τραγικοκομική, αν δεν ήμουν περιστοιχισμένος από δύο ανεξέλεγκτα και πεινασμένα θεριά. Γελάω. Και εισπράττω περίεργα βλέμματα και από τους δυο, πριν συνεχίσω το δρόμο μου μέχρι το σημείο όπου οι κορμοί των δέντρων πυκνώνουν, χωρίς άλλα πρόοπτα. Το έλος που μόλις αφήσαμε πίσω, Ακβέ κι εγώ, είναι η 15η πηγή νερού, έστω και στάση μου, που συναντώ από την αρχή του ταξιδιού μου. Ο πύργος απέχει τώρα λιγότερες από 7 μέρες δρόμο. Ενώ διασχίζουμε νοθρά τα χαλάσματα, οι πρώτες σταγόνες βροχής αρχίζουν να πέφτουν στα πρόσωπα και τα χέρια μας, λασπερές από τη σκόνη που συσσωρεύεται στις φιλοσιές των ψηλότερων δέντρων, θεόρατες σεκόγες, αϊθαλείς κέδροι και παχύκορμες οξιές που τραγουδούν αντάμα με τη μονοτονία της απρόσμενης μπόρας, σπάζοντάς την, κάνοντας άλλη μία στιγμή της ημέρας να μοιάζει ξεχωριστή, με τρόπο διόλου δυσάρεστο. Τα γκρέμια φαίνονται να τραγουδούν κι αυτά, καθώς η βροχή δυναμώνει, διαπερνώντας το παχυφύλλωμα, ζωγραφίζοντας μικρές σύριδες στις λακκούβες που φιλοξενούν τα φαγωμένα πληθιά και τα κούφια μάρμαρα. Δεν ξέρω το όνομα του πολιτισμού που ήκμαζε σε αυτά τα εδάφη, αιώνες πριν, και δεν αδειμονώ να το μάθω. Ό,τι έφυγε δεν γυρίζει, και ό,τι γυρίζει δεν έρχεται για καλό. Τουλάχιστον αυτό μαρτυρεί η ύπαρξη των στοιχειωμένων πλασμάτων που λιμένονται τον κόσμο ετούτο. Το μόνο που με ενδιαφέρει τώρα πια είναι να είμαι ασφαλής, μέχρι να φτάσω στον προορισμό μου, τον προορισμό των προορισμών για μένα. Ο Ακβέ παραμένει στο πλάι μου και κανένας σόφρον εχθρός δεν θα τολμούσε να προκαλέσει τη δύναμή του. Λίγα μόλις μέτρα μακριά μας, ένα ελαφόμορφο όν σβήνει τη δίψα του στα λασπωμένα νερά μιας λακκούβας που σχηματίστηκε από την ορμή της βροχής. Μοιάζει με ένα συνηθισμένο εκπρόσωπο του κερασφόρου είδους του εκ πρώτης όψεως, με τη διαφορά πως όταν σκύβει για να πιει, τα χαρακτηριστικά του αλλοιώνονται δραματικά, τα μάτια του μοιάζουν να ρευστοποιούνται και η γλιστερή μουσούδα του σχίζεται στα δυο, εκθέτοντας τα οστά του κρανίου, τον εγκέφαλο, τη γλώσσα.
Πολλά είναι τα πλάσματα που δεν δειλιάζουν να μας ζυγώσουν, όχι απαραίτητα νεκροζώντανα, όπως τα θηριόποδα που μας περιβάλλουν. Από τότε που Ακβέ εμφανίστηκε στο δρόμο μου, διαπιστώνω ότι υπάρχει και άλλη μορφή ζωής γύρω μου, πέρα από τη σαθρή. Αυτή η γη είναι σαν το σκουλικιασμένο ψωμί που βρίσκεις πεταμένο στο δρόμο και, τρώγοντάς το, πιστεύεις ότι δεν υπάρχει τίποτα νοστιμότερο στο ντουνιά, μόνο γιατί δεν έχεις φάει τίποτα για μέρες. Η μήνη ενός αθέατου φεγγαριού φωτίζει τις τελευταίες νύχτες μας και ένας αόρατος, αλλά ζωηρός ήλιος ξεπροβοδίζει τα βήματά μας κατά τη διάρκεια της μέρας. Ο πύργος είναι κοντά, μετά από αιώνες αναμονής. Επιτέλους,